Έχεις iPhone και θες να αντικαταστήσεις την μπαταρία σου με γνήσιο ανταλλακτικό σε μία ώρα, όπως αυτό εδώ το συγκεκριμένο το 12 Pro Max, που όπως θα δείτε, μέγιστη χωρητικότητα 78%, βγάζει αυτό το μηνυματάκι που μας αρέσει. Πάμε να βάλουμε τη γνήσια μπαταρία και να δούμε τι θα γράψει μετά. Έτοιμη η συσκευούλα μας. Πάμε να δούμε για το λόγο του αληθές. Γενικά, πληροφορίες, ιστορικό ξεχνάμε και service, μπαταρία, γνήσιο. Εδώ βλέπετε. Κατάσταση γνήσιο. Πάμε να δούμε και εδώ. Μπαταρία, υγεία μπαταρίας φόρσης. 100%, κανένα μηνυματάκι. Εξάμηνη εγγύηση σε μία ώρα επισκευή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.